σας έχω Τι μας έχεις. Πρόκειται για το γνωστό ανέκδοτο με τα παπάκια, ξέρετε, αυτό που μας έχει πει. Τα παπάκια, δεν χρειάζεται να πεις τίποτα. Το μυθικό ανέκδοτο παπάκια. Βρέθηκε λοιπόν αυτός ο τρελός αλλά πολύ δημιουργικός τύπος, ο οποίος έχει φτιάξει ένα πολύ ωραίο βίντεο. Ο Ζόντιακ. Ο Ζόντιακ, εσύ το είδες? Έφυγε για να μην το είδες. Εσύ το είδες, πες την αλήθεια. Εγώ το είδα. Εγώ δεν το είδα. Εγώ το είδα. Ο τύπος δεν είναι με τα καλά. Δηλαδή του βγάζω το καπέλο πραγματικά. Πρέπει να έχει σκοτωθεί στο μοντάζ. Έχει πάρει τα παπάκια και τις αντιδράσεις μας με εκείνο το ανέκδοτο και δείτε σε μουσικό επίπεδο με την καλή έννοια ανώμαλος αυτός τύπος τι κάθισε και έφτιαξε. Πας τώρα με τις πάπιες. Τόσες μέρες ήθελα να σου πω ένα ανέκδοτο. Μου επιτρέπετε να σου πω ένα ανέκδοτο? Αντέχετε το κρύο, Για πάμε. Λοιπόν, ήταν ένας τύπος. Το γνωστή ανέκδοτο. Έχει σχέση με παπάκια γι' αυτό. Από την πρώτη μέρα ήθελα να του πω μέρες τώρα και το ξεχνώ συνέχεια. Ήταν ένας τύπος που πήγε στο γιατρό, είχε ένα μικρό πρόβλημα, ήταν λίγο βραδύγλωσσος. Καλημέρα σας γιατρέ. Να σου λέει. Και το πηγαίνω στο πρόβλημα αγρότης. Να σου λέει. Γιατί η φωνή